Γενιάστηκε χθες στις Μουριές του Κιλκής η τέταρτη παιδική βιβλιοθήκη που δημιούργησαν εθελοντές δημοσιογράφοι. Δύο καλές συναδέλφισές μου είναι σήμερα εδώ για να συνομιλήσουμε για αυτή την πρωτοβουλία. Καλωσορίζουμε στο στούντιο της εκπομπής Πέριξης TV 100 την Νικόλ Καζαντζίδου, μέλος του δικτύου Journalist Acting, και την Αλεξάνδρα Γούτα, δημοσιογράφο, επίσης μέλος του ίδιου δικτύου. Καλώς ήρθατε, κορίτσια. Καλώς ήρθες, Νικόλ. Καλώς ήρθες, Αλεξάνδρα. Μας κάνετε περήφανους. Αυτό το λέω έτσι, μιλώ τώρα καθαρά ως δημοσιογράφους. Έχετε αρχίσει εδώ και κάποιους μήνες μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία και χθες είχατε την χαρά να εγκαινιάσετε την τέταρτη παιδική βιβλιοθήκη σε ένα ακριτικό χωριό του Κιλκής. Θέλω εσύ, Νικόλ, να μου πεις πώς ένιωσες όπου φτάσατε σε αυτόν τον αριθμό, 4 βιβλιοθήκες. Εντάξει, ήταν πολύ μεγάλη συγκίνηση, γιατί ήταν κάτι που, να πω την αλήθεια, δεν ξέραμε πώς θα εξελιχθεί. Ξεκινήσαμε μια εθελοντική δράση, αλλά σίγουρα μας εξέπληξε το γεγονός ότι φτάσαμε τόσο γρήγορα στην τέταρτη βιβλιοθήκη. Αφενός, αφετέρου, χαρήκαμε πολύ για τη συμμετοχή του κόσμου, την κινητοποίηση των κατοίκων του χωριού. Τα παιδιά βοήθησαν, γενικά ήταν Βλέπουμε στους δέκτες μας πλάνα από την τέταρτη παιδική βιβλιοθήκη στις Μουριές του Κιλκής που εγκαινιάστηκε χθες, και πραγματικά ένας πανέμορφος χώρος που μοιάζει έτσι με ένα καλέσθητο παιδικό δωμάτιο, έτοιμο να δεχτεί έτσι παιδάκια που θα διαβάσουν, ένας πολύ όμορφος χώρος. Θέλω εσύ, Αλεξάνδρα, να μου πεις μέσα σε πόσο διάστημα εγκαινιάστηκε, φτάσατε σε αυτή την επιτυχία, το να εγκαινιάζεται η τέταρτη παιδική βιβλιοθήκη σε ακριτικά χωριά της χώρας μας, και τι είναι όλο αυτό το δίκτυο που προωθεί αυτή την πρωτοβουλία. Γενικά, κάθε βιβλιοθήκη χρειάζεται περίπου 1,5 μήνα για να στηθεί. Το ίδιο συνέβη και σε αυτή την περίπτωση. Ξεκινήσαμε τον περασμένο Απρίλιο 23 δημοσιογράφοι που εργαζόμασταν εθελοντικά να στείλουμε αυτή την ιστορία με τη βοήθεια χορηγών, εταιριών, φορέων, οι οποίοι έχουν στηρίξει πάρα πολύ γενναιόδωρα και με συνέπεια αυτή την προσπάθεια. Οπότε κάθε περίπου 1,5 μήνα εγκαινιάζουμε μια καινούρια βιβλιοθήκη σε ακριτική ή απομακρυσμένη περιοχή. Η πρώτη ήταν στην Κρανιά Γρεβενών, η δεύτερη στο Λιβάδι Ελασσόνας, η τρίτη στην Παραμεθόριο στους Κουκλιούς Ιωαννίνων και η τέταρτη, αυτή που εγκαινιάστηκε την Κυριακή, στις Μουριές Κιλκής, στα 4 χιλιόμετρα από τα Σκόπια. Νικόλα, εξακολουθείτε να είστε 23 δημοσιογράφοι ή έχει μεγαλώσει ο αριθμός των συναδέλφων εθελοντών που είναι μέσα σε αυτή την πρωτοβουλία? 23 ξεκινήσαμε. Φυσικά και είμαστε πολύ περισσότεροι. Το δίκτυο εξαπλώνεται. Σε αυτό δεν συμμετέχουν μόνο δημοσιογράφοι πλέον. Έτσι, να το τονίσουμε αυτό. Είναι δεκάδες, ίσως και εκατοντάδες οι πολίτες που συμμετέχουν, γιατί με την προσφορά τους σε βιβλία, φορείς, εταιρείες, είμαστε πολύ περισσότεροι. Ήδη η υποστήριξη και η επικοινωνιακή υποστήριξη που γίνεται, η προβολή του έργου, είναι και αυτό μία στήριξη στο έργο μας και γίνεται από τους συναδέλφους μας. Αλεξάνδρα, αυτοί που θέλουν να δώσουν βιβλία πρέπει να δίνουν καινούργια βιβλία, να τα αγοράζουν, ή μπορούν να δώσουν και κάποιο χρησιμοποιημένο από την δική τους βιβλιοθήκη? Δεν είναι υποχρεωτικό να είναι καινούργια τα βιβλία. Μπορούν να είναι και μεταχειρισμένα σε άριστη κατάσταση. Και για την ακρίβεια, είναι μια ευκαιρία να αποκτήσουν μια δεύτερη ζωή αυτά τα βιβλία. Ξέρουμε ότι για πολλούς είναι δύσκολο να αποχωριστούν ένα αγαπημένο βιβλίο. Γιατί να είναι δύσκολο? Είναι δύσκολο να αποχωρίζεσαι ανθρώπους, όχι βιβλία. Εντάξει, το αγαπάς το βιβλίο, αλλά. Παρ' όλα αυτά, αυτό όλο δίνει τη δυνατότητα για να αποκτήσουν τα βιβλία μια δεύτερη ζωή, και είναι σημαντικό να υπενθυμίσουμε ότι είναι βιβλία για παιδιά και νέους από 1 έτους μέχρι 18 ετών. Από 1 έτους, λοιπόν, παιδικά βιβλία και εφηβικά και νεανικά βιβλία σε αυτή την πρωτοβουλία. Νικόλ, θα ήθελα να μου πεις, οι ρόλοι είναι μοιρασμένοι σε αυτή την εθελοντική δράση? Δηλαδή, ο καθένας είναι για κάτι διαφορετικό ή όλοι πρέπει να τα κάνετε όλα? Έχουμε καταλήξει το να έχει ο καθένας κάποια κατεύθυνση, αλλά όλοι κάνουμε από όλα, εντάξει, αλλά όχι στον ίδιο βαθμό. Δηλαδή, αν κάποιος είναι καλύτερος στην οργάνωση ή στην καταγραφή των βιβλίων, να ασχολείται με αυτό. Είναι κατά βάση θέμα χρόνου, διάθεσης και δυνατοτήτων. Δεν είναι έτσι τόσο στενά τα πλαίσια στα οποία μοιράζουμε τη δουλειά. Είμαστε ομάδα, λειτουργούμε και λίγο αυθόρμητα, δηλαδή όσο μπορούμε, όπως μπορούμε, ενωμένοι και προχωράμε. Ο καθένας κάνει όσο περισσότερα μπορεί πάντως. Αλεξάνδρα, θα ήθελα να μου πεις από την εμπειρία σου στις 4 βιβλιοθήκες που εγκαινιάστηκαν, ποια ήταν η ανταπόκριση του κόσμου, πώς δέχτηκαν οι τοπικές κοινωνίες, τα 4 χωριά που προαναφέρθησαν, αυτή την προσφορά στο χωριό τους, το να υπάρχει μια δημοτική παιδική βιβλιοθήκη?
τις δέχτηκαν με μεγάλο ενθουσιασμό τις βιβλιοθήκες, όπου και να δημιουργήθηκαν. Αυτό που ήταν ιδιαίτερα συγκινητικό ήταν η ανταπόκριση των παιδιών. Δηλαδή, το να βλέπεις ξαφνικά ένα πιτσιρίκι 10-11 ετών να τρέχει μέσα στη βιβλιοθήκη και να σου λέει «Σας βάζω 100 με τόνο για αυτό που κάνατε». Νομίζω ότι είναι αυτό που σε ανταμείβει περισσότερο. 100 με τόνο είναι πολύ. Είναι μεγάλο βραβείο, νομίζω. Πραγματικά. Αλλά είδαμε και μεγαλύτερους ανθρώπους οι οποίοι πήγαιναν σχολείο στα κτίρια όπου δημιουργήθηκαν οι βιβλιοθήκες, οπότε είδανε το χώρο στον οποίο μεγάλωσαν και πήραν εκπαίδευση οι ίδιοι να αποκτά μια δεύτερη ζωή, μια δεύτερη οντότητα αυτή της βιβλιοθήκης, και ήταν και η δική του συγκίνηση και ανταπόκριση πολύ μεγάλη, και αυτό μας δίνει πολύ μεγάλη χαρά. Πάντως, όπου ανοίγουν βιβλιοθήκες, η αλήθεια είναι ότι ανοίγει ένας νέος δρόμος στη γνώση, και όπου προσφέρονται τέτοιες δράσεις για τα παιδιά, όλα αλλάζουν. Θέλω έτσι να παρακολουθήσουμε μαζί μια σημαντική πρωτοβουλία του Δήμου Πολυγύρου, μια δημοτική βιβλιοθήκη που δημιουργήθηκε πριν από 3 χρόνια. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε το σχετικό ρεπορτάζ. Η Δημοτική Βιβλιοθήκη Πολυγύρου, παρόλο που έχει πολλά χρόνια ιστορίας πίσω της, ξεκίνησε να λειτουργεί οργανωμένα τα τελευταία χρόνια από τις αρχές του 2012. Από τότε προσπαθήσαμε να συγκεντρώσουμε βιβλία και να εμπλουτίσουμε τα ήδη υπάρχοντα με δράσεις που κάναμε, μαζεύοντας βιβλία από δωρεές, από κόσμο, που άλλες φορές τα έφεραν από μόνοι τους, άλλες φορές τα ζητούσαμε εμείς ως εισιτήριο για μια εκδήλωση. Οι πρώτες μας ενέργειες ήταν να φέρουμε παιδιά στην βιβλιοθήκη, οπότε ήμασταν πάρα πολύ τυχεροί που ενταχθήκαμε στο δίκτυο βιβλιοθηκών του Future Library, που είναι ένα ίδρυμα που χρηματοδοτείται από το ίδρυμα του Σταύρου Νιάρχου, και χάρη σε αυτή τη χρηματοδότηση καταφέραμε να κάνουμε 2 καλοκαίρια, το καλοκαίρι του 2013 και του 2014, δράσεις για παιδιά, τόσο προσχολικής ηλικίας όσο και για παιδιά τάξεων δημοτικού, με βέβαια πολύτιμη την συμμετοχή εθελοντών, κυρίως εκπαιδευτικών από τον Πολύγυρο, αλλά και εθελοντών μαμάδων, πατεράδων που και αυτοί αγαπούν το βιβλίο και θέλουν να σμπρώξουν τα παιδιά τους στη βιβλιοθήκη. Ο κόσμος αγαπάει το βιβλίο, υπάρχει ενδιαφέρον για την ανάγνωση βιβλίων? Υπάρχει ενδιαφέρον, και κυρίως και από τα παιδιά. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό για μας, να πετύχουμε αυτό το στίχημα, γιατί αυτοί που διαβάζουν βιβλία, οι μεγάλοι, έτσι κι αλλιώς θα τα διάβαζαν τα βιβλία, μόλις άνοιγε η βιβλιοθήκη. Το ζήτημα για μας ήταν να φέρουμε καινούριο κόσμο, ή κόσμο που δεν διαβάζει βιβλία. Αυτό το πετύχαμε με τους γονείς των παιδιών που αναγκαστικά τα συνόδευαν εδώ, που τους γράψαμε mail και έχουν αρχίσει σιγά σιγά να διαβάζουν και αυτοί βιβλία. Και φυσικά οι κλασικοί αναγνώστες και φίλοι του βιβλίου είναι φίλοι μας, είναι μέλη της βιβλιοθήκης και δανείζονται καθημερινά βιβλία. Βιβλιοθήκες λοιπόν που έχουν και ρόλο πολιτιστικών εκδηλώσεων και δράσεων. Δεν είναι μόνο απλές δανειστικές βιβλιοθήκες που μπορούν μικροί και μεγάλοι να πάρουν βιβλία όπως αυτή στον Πολύγυρο, αλλά γίνονται και μια σειρά δράσεων για παιδιά, εκδηλώσεις, θέατρα, 2 καλοκαίρια πολύ ζωντανά στον Πολύγυρο. Νικόλ, οι συγκεκριμένες βιβλιοθήκες που εγκαινιάζετε θα είναι και πολυχώροι εκδηλώσεων ή απλά θα είναι δανειστικές βιβλιοθήκες? Όχι, ακριβώς αυτό ήταν το σκεπτικό, να είναι ένας χώρος όπου τα παιδιά θα μπορούν να κάνουν κάποιες δημιουργικές δραστηριότητες. Αν προσέξατε και στα πλάνα, είναι έτσι δημιουργημένες, ούτως ώστε εκτός από το διάβασμα και τη μελέτη θα μπορούν τα παιδιά να ασχοληθούν και με ηλεκτρονικούς υπολογιστές, να παίξουν κάποια παιχνίδια. Έχουμε παιχνίδια επί τραπέζια, παιχνίδια γνώσεων, και επίσης να μπορούν να γίνουν κάποιες εκδηλώσεις στις βιβλιοθήκες, και από ό,τι έχουμε μάθει μέχρι τώρα και φαίνεται ευχάριστο, ήδη γίνονται σε αυτές που δημιουργήθηκαν. Στις υπόλοιπες 3 λοιπόν γίνονται ήδη εκδηλώσεις, είναι ζωντανοί χώροι εκδηλώσεων. Θα ήθελα να μου πεις, εσύ Αλεξάνδρα, που ασχολείσαι και έτσι με το οικονομικό ρεπορτάζ πολλά χρόνια, πόσο εύκολο είναι για έναν δημοσιογράφο να προσεγγίσει μέσα σε μια εθελοντική πρωτοβουλία και δράση επιχειρηματίες να στηρίξουν τέτοιου είδους πρωτοβουλίες? Μου είπατε νωρίτερα ότι με θέρμη και αγάπη σας αγκάλιασαν. Είναι πολλές οι εταιρείες που ενισχύουν οικονομικά αυτού του είδους τη δράση? Οι εταιρείες που ενισχύουν οικονομικά τη δράση είναι πάρα πολλές. Δηλαδή, το να τις αναφέρουμε όλες θα κατανάλωνε όλο τον τηλεοπτικό χρόνο που έχουμε στη διάθεσή μας. Είναι καλό αυτό, ότι πολλοί σας συνδράμουν λοιπόν. Βεβαίως, και είναι ιδιαίτερα ευχάριστο ότι τους είδαμε μέσα στην κρίση να μας συνδράμουν, που δεν το περιμέναμε. Δεν περιμέναμε τόσο γενναιόδορη ανταπόκριση, για να είμαι ειλικρινής. Βέβαια, για εμάς τους δημοσιογράφους οι πόρτες, κακά τα ψέματα, ανοίγουν πιο εύκολα, υπό την έννοια ότι είμαστε πρόσωπα που οι εταιρείες γνωρίζουν, μας έχουν δει στο πλαίσιο ρεπορτάζ, έχουμε συζητήσει μαζί τους. Άρα, όταν τους προσεγγίζουμε, δεν είμαστε άγνωστοι. Και αυτό μας δίνει μια δυνατότητα να συζητήσουμε σε πιο συγκεκριμένη βάση.
Είστε πρόσωπα με όνομα τεπώνυμο, ξέρουν και παρακολουθούν τις δουλειές σας όλα αυτά τα χρόνια από τα μέσα στα οποία εργάζεστε. Επομένως, συνδράμουν στην προσπάθεια και στην τελική είναι και μια διαφήμιση για αυτούς, πέρα από την φιλική προσφορά. Νομίζω ότι και αυτοί φαίνονται μέσα από αυτή τη δράση, έτσι δεν είναι? Γιατί η εταιρική κοινωνική υπευθυνότητα είναι κάτι που ολοένα περισσότερες εταιρείες αναπτύσσουν λόγω ακριβώς του γεγονότος ότι αποδίδει και στις ίδιες ωφέλη. Ναι, είναι τα νέα μοντέλα επιχειρηματικότητας που είναι πολύ σημαντικά για την σημερινή κοινωνία. Νικόλ, θα ήθελα να μου πεις αν απευθύνεται έκκληση μέσα και από το σημερινό βήμα και από άλλα βήματα που σας δίνονται κατά καιρούς και προβάλλουν αυτή την δράση σε Θεσσαλονίκης και όχι μόνο, στο να σας συνδράμουν με βιβλία. Να προσθέσω μόνο λίγο για τις εταιρείες που αναφέραμε προηγουμένως και γενικότερα. Δεν δεχόμαστε εμείς καμία οικονομική ενίσχυση με την έννοια ότι δεν δεχόμαστε χρήματα. Δεχόμαστε προσφορά πάντα σε είδος, ακριβώς. Δηλαδή, αν θέλει κάποιος να προσφέρει καρέκλες από την τάδε εταιρεία, ναι. Πάγκος από την άλλη, να στήσει, να κάνει τα πλακάκια στο χώρο. Φαντάζομαι και τέτοιου είδους εργασίες ανακαινήσεων χρειάζονται και οι χώροι θέλουν βελτίωση που βρίσκεται. Και απευθείας στους δικαιούχους. Έτσι. Δηλαδή, ακόμη καλύτερα, οπότε είστε μακριά, είστε αποστασιοποιημένοι σε αυτό και δεν μπορεί κανείς να σας κατηγορήσει ότι ενδεχομένως θέλετε να καρποθείτε κάτι από αυτή τη διαδικασία. Έτσι ακριβώς, και γι' αυτό και για τη συλλογή των βιβλίων μεσολαβεί το Σωματείο Δεσμός. Όπου και εδώ θα ήθελα να πω, επειδή προχωράμε τώρα στην επόμενη βιβλιοθήκη που είναι στον Εύρο, στους Μεταξάδες, όσοι θέλουν, όσοι επιθυμούν να δώσουν και προσφέρουν βιβλία, να καλέσει το Σωματείο Δεσμός, το τηλέφωνο δεν θυμάμαι, θα το πει η Αλεξάνδρα, νομίζω έχουμε σκονάκι, να καλέσει λοιπόν για να προσφέρει εκεί τα βιβλία του. Το τηλέφωνο είναι το 231-0527-620. Ο Δεσμός βρίσκεται στο κέντρο, είναι στη Λέοντα Σοφού 4 στον 5ο όροφο. Απλά και επειδή και ο δικός τους χώρος είναι περιορισμένος, είναι καλό να προηγείται ένα τηλεφώνημα στον αριθμό αυτόν για συνεννόηση. Να τον επαναλάβω, 527-620. Χαρίστε τα βιβλία σας. Αν δεν έχετε χώρο που να τα φιλοξενήσετε στο σπίτι σας ή στις βιβλιοθήκες φίλων και γονιών σας, χαρίστε τα. Θα πιάσουν τόπο, είναι για καλό σκοπό. Πότε με το καλό αναμένετε να γίνουν τα εγγένεια της 5ης παιδικής βιβλιοθήκης? Στο τέλος Απριλίου, πιθανότατα. Πολύ γρήγορα λοιπόν. Ακριβώς μετά το Πάσχα. Δεν σας προλαβαίνουμε. Είναι τα γενέθλιά μου και ελπίζουμε να τα γιορτάσουμε στη βιβλιοθήκη. Να κάνουμε ένα πάρτι ευκαιρία. Ωραίος τρόπος να γιορτάσει κανείς τα γενέθλιά του, λοιπόν, ανοίγοντας βιβλιοθήκες. Πολύ σημαντικές δράσεις. Θέλω να μου πείτε για την επόμενη πρωτοβουλία, για τους Μεταξάδες του Εύρου. Εκεί τι λέει το πρωτόκολλο? Δεν υπάρχουν βιβλιοθήκες. Τα παιδιά διψούν για γνώση. Γενικά στον Εύρο έχουμε πάρα πολλές ελλείψεις. Από ό,τι έχουμε δει και από την έρευνα που κάνουμε, υπάρχουν μέρη για να δημιουργήσουμε βιβλιοθήκες και ναι, είναι αρκετά απομονωμένα. Τώρα πιο συγκεκριμένα, δεν ξέρω αν θέλει να προσθέσει κάτι η Αλεξάνδρα. Η επιλογή των χωριών, θέλω σε αυτό το σημείο, Αλεξάνδρα, έτσι να προσθέσει, η επιλογή των χωριών, των 4-5 προκειμένου μας αναφέρατε και την επόμενη, πώς γίνεται, με ποιο κριτήριο? Πληθυσμιακό, έλλειψη βιβλιοθηκών σε κοντινή χιλιομετρική ακτίνα? Υπάρχουν αρκετά κριτήρια και τα κριτήρια αυτά μας έχουν δυσκολέψει και κάπως, υπό την έννοια ότι διαπιστώσαμε πως πολύ λίγα ακριτικά χωριά έχουν επαρκή αριθμό παιδιών για να δημιουργηθεί εκεί μια βιβλιοθήκη, και αυτό ακριβώς μας δίνει ένα πρόσθετο κίνητρο να συνεχίσουμε, υπό την έννοια ότι οι άνθρωποι που επιλέγουν να μεγαλώσουν τα παιδιά τους σε αυτές τις περιοχές πρέπει να υποστηρίζονται. Δηλαδή δεν πάτε και σε ένα χωριό που είναι 5 παιδιά, πρέπει να πηγαίνουν και παιδιά στη βιβλιοθήκη, έτσι δεν είναι? Όχι ότι δεν θα άξιζε να πάμε και σε ένα χωριό με 5 παιδιά, και εκείνα τα παιδιά θα άξιζε να έχουν τη βιβλιοθήκη τους. Απλά προσπαθούμε να επιλέγουμε χωριά που έχουν έναν αλφα αριθμό παιδιών, τουλάχιστον 20, ούτως ώστε να υποφελούνται περισσότερα παιδιά από τις βιβλιοθήκες που δημιουργούνται. Επίσης, αυτά τα χωριά πρέπει να απέχουν τουλάχιστον 30 με 35 χιλιόμετρα από την πλησιέστερη πόλη, να μην έχουν βιβλιοθήκη εννοείται, και να μας διαθέτουν έναν χώρο με απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου ή όποιου φορέα τον διαθέτει, με βεβαιώσεις στατικής επάρκειας και καταλληλότητας. Ότι είναι κατάλληλο το κτίριο, να μην δημιουργηθούν προβλήματα και να βρείτε και τον πελάτη σας ότι επιλέξατε αυτό το κτίριο. Τουλάχιστον 80 τετραγωνικών, ούτως ώστε να δημιουργούμε εκεί τη βιβλιοθήκη. Νικόλ, πόσα παιδιά ήταν στη χθεσινή βιβλιοθήκη, στα εγγένεια της χθεσινής βιβλιοθήκης? Καμιά 40 ήταν σίγουρα. Αρκετά παιδιά. Ήταν πάρα πολύ χαρούμενα και πάρα πολύ συγκινημένα, και εμείς μαζί τους φυσικά, γιατί ξέρουν ότι αυτό είναι ένα δώρο προς αυτούς, από όλους εμάς. Και ένα τελευταίο ερώτημα, Αλεξάνδρα, θα ήθελα να μου πεις αν παρακολουθείτε την αναγνωσιμότητα βιβλίων από τις προηγούμενες βιβλιοθήκες που εγγενιάσατε.
Αυτό που γνωρίζουμε για κάποιες από αυτές, κρατάμε επαφή με όλους, εννοείται αυτό, ότι γνωρίζουμε ότι προσέρχονται σε αυτές όχι μόνο παιδιά από τα χωριά στα οποία δημιουργήθηκαν, αλλά και από γειτονικούς οικισμούς. Και αυτό εννοείται ότι πολλαπλασιάζει το αποτέλεσμα αυτού που κάνουμε και είναι πολύ ενθαρρυντικό. Οπότε όταν επιλέγουμε περιοχές, το να υπάρχουν όμοροι οικισμοί που μπορούν να ωφεληθούν και τα παιδιά που κατοικούν εκεί από τη βιβλιοθήκη είναι ένα πρόσθετο ατού στην υποψηφιότητα, να το πω έτσι. Μια αξιέπαινη προσπάθεια εθελοντών δημοσιογράφων που δίνει ζωή σε ακριτικά χωριά, που δημιουργεί παιδικές βιβλιοθήκες. Οι 4 έχουν ήδη γίνει. Η 5η είναι στα Σκαριά, θα εγκαινιαστεί στα τέλη του επόμενου μήνα και ακολουθούν κι άλλες. Δεν ξέρω πόσες έχετε σκοπό να κάνετε, κορίτσια. 10 μέχρι το τέλος του 2015 βάλαμε στόχο για αρχή. Ο πύχης ψηλά, λοιπόν. 10 βιβλιοθήκες, Αλεξάνδρα Γούτα. 10 βιβλιοθήκες και φυσικά να πούμε ότι δεν έχουν κλείσει περιοχές. Οπότε, όποιος ενδιαφέρεται να προτείνει κάποια περιοχή που πιστεύει ότι πληρεί τα κριτήρια, μπορεί να επικοινωνήσει μαζί μας στο email μας, το οποίο υπήρχε την περισσότερη ώρα στην οθόνη. Ναι, το βλέπανε καλά και σας ξέρουν κιόλας. Ακριβώς. Είστε συνάδελφοι και οι δύο στο Αθηνικό Πρακτορείο Ειδήσεων. Και μέσω του Facebook μπορούν να επικοινωνούν μαζί μας. Ακριβώς. Έχουμε και τη σελίδα στο Facebook, οπότε υπάρχουν τρόποι. Σας δίνουμε συγχαρητήρια από καρδιάς για αυτή την πρωτοβουλία που μας κάνετε όλους περήφανους, όλους εμάς που δεν μπορούμε να ασχοληθούμε με αυτή την προσπάθεια. Εσείς ασχολείστε, αφιερώνετε τον χρόνο σας, πολύ από τον ελεύθερο χρόνο σας. Και εσείς μας στηρίζετε και μας προβάλλετε και σας ευχαριστούμε πολύ. Είναι το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε. Θερμά συγχαρητήρια, καλή επιτυχία. Περιμένουμε με το καλό να δούμε και τα εγγένεια της 5ης βιβλιοθήκης και μέχρι το τέλος του 2015 περιμένουμε να εγκαινιαστούν άλλες 5. Σας ευχαριστώ, κορίτσια, που σήμερα ήσασταν εδώ. Στο σημείο αυτό, φίλες και φίλοι, η εκπομπή Πέριξ ολοκληρώθηκε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας.